Η διαγραμματική αναπαράσταση της δομής ενός προβλήματος είναι μια γραφική απεικόνιση σύμφωνα με την οποία το αρχικό πρόβλημα αναπαρίσταται με ένα ορθογωνίο παραλληλόγραμμο. Κάθε ένα από τα πλούστερα προβλήματα στα οποία αναλύεται ένα οποιοδήποτε πρόβλημα αναπαρίσταται επίσης από ένα ορθογώνιο παραλληλόγραμμο. Τα παραλληλόγραμμα που αντιστοιχούν στα υποπροβλήματα σχηματίζονται ένα επίπεδο χαμηλότερα και συνδέεται με το πρόβλημα στο που ανήκει με μία γραμμή. Τα πλεονεκτήματα της διαγραμματικής αναπαράστασης της δομής ενός προβλήματος είναι ότι προσφέρει μια απτή απεικόνιση της δομής του προβλήματος. Βοηθάει στην καλύτερη κατανόηση του ίδιου του προβλήματος. Βοηθάει στη σχεδίαση της λύσης του. Της διαγραμματικής αναπαράστασης της δομής ενός προβλήματος είναι ότι προσφέρει μια απτή απεικόνιση της δομής του προβλήματος. Βοηθάει στην καλύτερη κατανόηση του ίδιου του προβλήματος. Βοηθάει στη σχεδίαση της λύσης του. Τα πλεονεκτήματα της διαγραμματικής αναπαράστασης της δομής ενός προβλήματος είναι ότι προσφέρει μια απτή απεικόνιση της δομής του προβλήματος. Βοηθάει στην καλύτερη κατανόηση του ίδιου του προβλήματος. Βοηθάει στη σχεδίαση της λύσης του.